Η ερώτηση είναι τι θα ήμουν διατεθειμένος ή τι είμαι διατεθειμένος να κάνω ώστε να συναντήσω τον Ιησού. Ξέρετε, εμείς στην Καινή Διαθήκη πλέον έχουμε την υπόσχεση πως ο Χριστός είναι μαζί μας. Τι είναι μαζί μας? Όλες τις μέρες της ζωής μας. Το Πνεύμα το Άγιο τι κάνει? Κατοικεί μέσα μας. Στο πνεύμα μας. Και τι μας κάνει? Μας φέρνει σε ενότητα με τον Πατέρα. Αυτή η ενότητα και αυτή η σχέση είναι κάτι το οποίο είναι υπόσχεση του Θεού και είναι μια πραγματικότητα. Άρα, για μας τι μπορεί να σημαίνει το τι είμαι διατεθειμένος να κάνω για να συναντήσω τον Ιησού, αφού τον Ιησού τον έχω, είμαι ενωμένος, είναι μαζί μου. Τι είναι αυτό που πρέπει να κάνω, τι μπορεί να σημαίνει, γιατί οι ιστορίες της Καινής Διαθήκης ήταν για ανθρώπους που έπρεπε να συναντήσουν χειροπιαστά, σε φυσική κατάσταση τον Χριστό. Εμείς τώρα, τι είναι αυτή η συνάντηση και είναι πολύ διαφορετικό μέσα στην ημέρα μου, εκεί που οδηγάω, προσεύχομαι, μαγειρεύω, κάνω οτιδήποτε και κάνω την προσευχή μου. Ξέρετε, απευθύνομαι στον Θεό. Όλοι το κάνετε, έτσι δεν είναι? Όλοι μέσα στην ημέρα σας απευθύνεστε στον Θεό σαν προσευχή. Είναι αυτή η αίσθηση ότι κάποιος μ' ακούει. Είναι κάποιος εδώ γύρω. Είναι διαφορετικό όμως, αδέλφια, ξέρετε, να στέκομαι στη παρουσία του Θεού και να ξέρω ότι η παρουσία του Χριστού τώρα είναι εδώ. Είναι μέσα στο χώρο, να έχω επίγνωση της παρουσίας του Χριστού. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Είναι άλλο να έχω μια ιδέα ότι ναι, ο Θεός είναι πάντα μαζί μου, με προσέχει, με νοιάζεται, είναι παρόν, με φυλάει. Και είναι άλλο να πω ότι ξέρεις κάτι, τώρα ο ίδιος ο Χριστός στέκεται στο πλάι μου. Είναι μαζί μου. Είναι πολύ πιο χειροπιαστό αυτό σαν εμπειρία. Και τη στιγμή που το συνειδητοποιώ αυτό, φέρνει αλλαγή στη ζωή μου. Αποκλείεται να μείνω ίδιος. Αποκλείεται να κάνω τα ίδια πράγματα. Αποκλείεται να πω τα ίδια πράγματα. Αποκλείεται να διαχειριστώ το χρόνο μου έτσι όπως τον διαχειρίζομαι ως τώρα. Γιατί ο Χριστός όπου είναι και όπου στέκεται, τι φέρνει? Φέρνει αλλαγή. Αλλάζει η ατμόσφαιρα. Αλλάζει η ατμόσφαιρα. Αλλάζουν οι καρδιές των ανθρώπων. Δεν μπορούν να μείνουν τα πράγματα ίδια. Και όποιος δεν θέλει να αλλάξει, συνήθως τι έκανε? Έφευγε από τον Χριστό. Δεν στεκόταν μαζί του. Σκανδαλιζότανε, νευρίαζε, απογοητευότανε, έφευγε. Δεν έμενε. Και στην Εκκλησία του Χριστού είναι το ίδιο πράγμα. Ερχόμαστε να συναντήσουμε τον Χριστό. Άμα δεν συναντήσουμε τον ίδιο τον Χριστό, αργά ή γρήγορα, θα φύγουμε. Γιατί? Γιατί μόνο ο Χριστός είναι αυτός που μας κρατάει. Να μείνουμε εκεί που είναι Εκείνος. Γιατί είπαμε πριν τι, ότι ο Χριστός είναι εδώ αυτή τη στιγμή. Είναι ανάμεσά μας. Και αυτό το ξέραμε όλοι πριν έρθουμε σε αυτόν τον χώρο. Δεν το ξέραμε. Στον δρόμο που ερχόσασταν, ξέρατε όλοι ότι εδώ ο Χριστός βρίσκεται. Τι σημαίνει αυτό για μας? Ή πόσο προσιλωμένοι είμαστε σε αυτό το γεγονός? Ότι πάω κάπου που θα συναντήσω τον Χριστό. Και θα δούμε δύο περιπτώσεις ανθρώπων που ξέρανε ή κατάλαβαν ότι ο Χριστός ήταν εκεί που ήταν αυτοί κοντά. Το τι κάνανε, πώς το διαχειρίστηκαν. Αυτό είναι, σας ξαναλέω, είναι κάτι το οποίο πρέπει να το έχουμε συνέχεια στο μυαλό μας. Ότι στο σπίτι μου που πάω, ο Χριστός είναι εκεί. Στη δουλειά μου που πάω, ο Χριστός είναι εκεί. Και εγώ μέσα σε όλους τους περισπασμούς, γιατί σας είπα εξ αρχής ότι είναι γεμάτη η ζωή μας από περισπασμούς, πρέπει να εντοπίσω τον Χριστό. Πρέπει να τον εντοπίσω εκεί που βρίσκομαι. Δεν θέλω η δουλειά μου να μου κλέψει το ότι ο Χριστός βρίσκεται εδώ. Έχω μεγάλο φορτό εργασίας. Ναι, εντάξει. Όλοι είχαν. Όλοι έχουν και θα έχουμε. Η οικογένειά μου, την ώρα που κλαίει ο Πέτρος, που κάνει φασαρία, που.
Εγώ θέλω να μπορώ να αισθάνομαι, να διακρίνω ότι ο Χριστός είναι εκεί. Μόνο αυτό θα με βοηθήσει να αλλάξω τον τρόπο που στέκομαι, φέρομαι, αντιλαμβάνομαι, μιλάω. Στο παιδί μου, στους φίλους μου, στην οικογένειά μου, στους συναδέλφους μου. Αν αφαιθούμε και ξεχαστούμε ότι ο Χριστός είναι μαζί μου εκείνη την ώρα, και ποια είναι η ιδιότητά του, ότι είμαι μαθητής του, και τον ακούω και τον συμβουλεύομαι για να διαχειριστώ όλα αυτά που αντιμετωπίζω, θα λειτουργήσω πώς? Σαρκικά, στην καλύτερη, όσοι είναι πιο όριμοι πνευματικά, θα έχουν στο νου τους ή θα ελεγχθούν άμα κάτι πάει στραβά. Το μόνο που θα φέρει αλλαγή λοιπόν στην καθημερινότητά μας είναι η επίγνωση ότι ο Χριστός είναι παρόν, ότι είναι εκεί και όλα τα άλλα που υπάρχουν. Είναι μια πραγματικότητα. Οι δουλειές που τρέχουν, το παιδί που τσακώθηκε και έρχεται στο γραφείο μου να βρει τη λύση, το στείλανε οι δάσκαλοι, είναι μια πραγματικότητα. Δεν θα ηρεμήσουν όλα, δεν θα πάψουν όλα τα προβλήματα για να είμαι εγώ με τον Ιησού, αλλά μέσα σε όλη αυτή τη τρικυμία, ο Χριστός τι έκανε στη βάρκα? Θυμάστε τι έκανε? Στη τρικυμία. Χαμός, ο Χριστός κοιμότανε. Τι σηματώσει ηρεμία? Κοιμότανε. Καταλαβαίνετε, θέλω να πω. Αλλά αυτό δεν είναι, το άκουσα σήμερα στην εκκλησία και το τελείωσε, από αύριο το κάνω πραγματικότητα. Αυτό θέλει από μας κάποιες αποφάσεις. Θέλει από μας να καταλάβουμε ότι πρέπει όλα τα υπόλοιπα να τα αφήσουμε στην άκρη. Λέει στο Ευαγγέλιο του Μάρκου στο κεφάλαιο 4 και εδάφιο 19, αλλά οι μέριμνες αυτού του αιώνα και η απάτη του πλούτου και οι επιθυμίες των άλλων πραγμάτων, αφού μπουν μέσα τους συμπνίγουν το λόγο και γίνεται άκαρπος. Γι' αυτό φεύγουμε από εδώ. Έχουμε ακούσει πράγματα, ο Θεός μας έχει μιλήσει και βγαίνουμε έξω και χάνουμε όλη την ευλογία, όλο το καρπό. Δεν καρποφορεί τίποτα στη ζωή μας, ουσιαστικά. Ή αν καρποφορεί με πάρα πολύ αργούς ρυθμούς. Γιατί με το που βγούμε έξω θα χτυπήσει το κινητό μας, θα κοιτάξουμε το κινητό μας, θα μπούμε στα social media, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, θα τσακωθούμε με τη γειτόνισσα που μας δημιουργεί πρόβλημα. Αμέσως, τι έκαναν? Όλες αυτές οι μέριμνες, όλα αυτά που μας απασχολούν, θα πάνε, όσοι πάτε να δουλέψετε μετά στη δουλειά, σκέφτεστε με το που βγείτε έξω, ή αν δεν το κάνετε ήδη τώρα και χαλιέστε, τι θα αντιμετωπίσω μετά? Πού να καρποφορήσει ο Λόγος του Θεού μέσα σε αυτό? Πού να βγει καρπός? Έρχονται και λέει, το συμπνίγουν. Δεν του δίνουν το περιθώριο. Και το λέει ο Χριστός αυτό ξέροντας ότι ναι, θα συμβούν αυτά, αλλά υπάρχει λύση. Τι χρειάζεται από μας σήμερα? Να δεσμευτούμε μπροστά στο Θεό και να του πούμε, ξέρεις, Θεέ μου, θέλω επιτέλους να έχω καλό καρπό, να έχω πολύ καρπό και αυτός ο καρπός τι να κάνει? Να μένει. Να μένει. Όχι δηλαδή πάω εγώ τώρα, μαζεύω πράγματα και μετά, όπως έχω το καλάθι μου γεμάτο καρπούς, τι κάνω? Τσακ. Και τον αποδογυρίζω. Μετράνε αυτά που έκανα πριν? Μετράνε? Αδέλφια, δεν θα να σου το πω, αλλά δεν είναι συμπλή. Δεν. Λέει, θέλω, αλλά για να το πετύχουμε αυτό τι πρέπει να κάνουμε? Το λέει πολύ ξεκάθαρα. Πρέπει να μένουμε τι μαζί του? Ενωμένοι. Γιατί αυτός είναι η άμπελος και εμείς είμαστε τα κλίματα. Πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε αυτό. Εκτός αν δεν μας νοιάζει. Αν δεν με νοιάζει να έχω καρπό, συνεχίζουμε έτσι όπως είμαστε. Και δεν ξέρω όμως τι θα γίνει στον ουρανό. Δεν υπόσχομαι. Δεν βάζω το χέρι μου στη φωτιά. Τι θα γίνει? Γιατί ξέρετε, όταν ο Θεός μας μιλάει και μας λέει κάποια πράγματα,
εγώ το έχω πει πάρα πολύ, η Εκκλησία είναι ένα σχολείο. Πρώτα είναι σχολείο και μετά είναι νοσοκομείο που λένε και όλα τα υπόλοιπα. Η Εκκλησία είναι πρώτα σχολείο. Γιατί είναι σχολείο η Εκκλησία? Γιατί εμείς είμαστε όλοι μαθητές. Ο Χριστός δεν είπε πηγαίνετε κάντε πιστούς, δεν είπε πηγαίνετε και κάντε, πώς το πω, διακόνους, δεν είπε πηγαίνετε και κάντε καλούς χριστιανούς, είπε πηγαίνετε και κάντε μαθητές. Και αυτούς που θα τους κάνετε μαθητές και θα τους βαφτίσετε, θα τους διδάξετε. Και ερχόμαστε στην Εκκλησία και η μισή Εκκλησία σχεδόν είναι εκπαιδευτική εδώ πέρα ή έχουν σχέση με την εκπαίδευση, με τον ένα τον άλλο τρόπο. Βλέπεις ότι ο μαθητής που έρθει στο σχολείο, επειδή πρέπει να έρθει σχολείο, θα έρθει σχολείο, εντάξει. Το αν θα μάθει τίποτα, φταίει ο δάσκαλος, σίγουρα σε έναν βαθμό, άμα τα λέει σωστά κάποια πράγματα ή όχι, φταίει και κατά πόσο θέλει. Άμα το βλέπω αγκαρία, δεν θα μάθω τίποτα, έτσι δεν είναι? Άμα πω ότι ο μιλητής σήμερα δεν μ' αρέσει, ο Γιάννης μιλάει, δεν θα πάρω, δεν θα μάθω. Πώς να σου το πω, δηλαδή πρέπει να μπούμε σε μια φιλοσοφία, γιατί σχολείο έχουμε πάει όλοι μας. Και δεν είναι τυχαίο, ο Θεός έδωσε μια ιδιότητα στην Εκκλησία που όλοι έχουμε εμπειρία. Στο νοσοκομείο μπορεί να μην έχουμε πάει όλοι. Γιατροί δεν είμαστε όλοι, άρα μπορεί να μην ξέρουμε ακριβώς τι κάνουμε. Αλλά στο σχολείο, δόξα τω Θεώ, αδέρφια, πήγαμε όλοι. Και πάμε πίσω και λες τώρα, ωραία, πάω στο σχολείο και σκέφτομαι, πώς φερόμουν στο σχολείο? Μήπως φερόμουν με τον ίδιο τρόπο και μέσα στην Εκκλησία? Είμαι καλός μαθητής, θέλω να μάθω. Θέλω να προσπαθήσω. Απλά στο σχολείο λένε, κοίτα, διάβασε, πρόσεχε, γιατί αυτό θα επηρεάσει τη ζωή σου. Στην Εκκλησία το διάβασε, πρόσεχε, θα επηρεάσει τι? Την αιωνιότητά σου. Είναι ακόμα μεγαλύτερη η ευθύνη μας το να προσέξουμε. Έχουμε περιθώριο να είμαστε κακοί μαθητές. Άνθρωποι είμαστε. Δεν θα είμαστε πάντα οι τέλειοι ή οι καλύτεροι ή θα τα πιάσουμε όλα. Αλλά πρέπει να καταλάβουμε ότι ο Χριστός μιλάει, ότι εμείς πρέπει να πάρουμε, ότι είναι στο χέρι μας να θελήσουμε και το θέμα, ξαναλέω, είναι ο καρπός που παράγουμε είναι ένας καρπός που θα μένει. Ένας καρπός ο οποίος θα έχει αιώνιο αντίκτυπο. Αυτό το έβγε δούλε αγαθέ και πιστεύω όλοι θέλουμε να μας πει ο Χριστός όταν θα σταθούμε μπροστά Του εκείνη την ημέρα. Σημαίνει ότι σαν δούλοι Του κάτι φέραμε εις πέρας. Έβγε δούλε αγαθέ και πιστέ. Ήσουν καλός δούλος, έκανες κάτι καλά, το κάνεις πώς? Με πιστότητα, με σταθερότητα. Η σταθερότητα είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Δεν είναι, έχω πάλι εκκλησία, πρέπει Τρίτη, Πέμπτη να πηγαίνω εκκλησία. Δεν είναι θέμα να το πρέπει, είναι θέμα πιστότητας. Ότι θέλω με σταθερό τρόπο να κάνω κάτι, όχι για μένα, αλλά για τον Κύριο, που να τον ευαρεστεί. Και ξαναρωτάω, και πιστεύω ότι μας ρωτάει ο ίδιος ο Χριστός σήμερα τον καθέναν από εμάς, τι είμαι διατεθειμένος να κάνω για να το συναντήσω? Το πρώτο βήμα που κάναμε όλοι σήμερα τι ήτανε? Σηκωθήκαμε από το κρεβάτι μας. Κάποιοι με μεγαλύτερη δυσκολία, όσοι δουλεύανε μέχρι αργά το βράδυ, λοιπόν, αλλά σηκωθήκαμε από το κρεβάτι μας. Δεν Κύριε, τουλάχιστον να κάνω ένα πράγμα. Το δεύτερο είναι ότι πήραμε τα πόδια μας, τα αυτοκίνητά μας, τα μέσα και ήρθαμε ως εδώ. Δεύτερο πράγμα που κάναμε. Και έχει και ανηφόρα. Όσοι έρχονται με τα πόδια, ο Κύριος το προσμετράει υπέρ, να ξέρετε αυτό. Λοιπόν, δεύτερο πράγμα που κάναμε για ένα τέτοιο. Το τρίτο πράγμα που έχουμε κάνει για να συναντήσουμε τον Κύριο είναι ότι καθόμαστε σε αυτές τις καρέκλες. Και περνάει η ώρα και ο Κύριος μας μιλάει αυτή τη στιγμή. Και λες τώρα, περίμενε, ωραία, ο Κύριος είναι εδώ, εγώ έχω κάνει 2-3 πράγματα. Τι άλλο μπορώ να κάνω? Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε αυτή την ώρα για να ακούσουμε τον Χριστό? Να αδειάσουμε το μυαλό μας από όλα τα άσχετα. Δεν είναι εύκολο. Δεν ξέρω για εσάς άμα σας είναι εύκολο. Εγώ δυσκολεύομαι πολλές φορές. Και πριν που προσευχόμασταν,
το μυαλό μου πήγε να ξεφύγει σε άσχετα πράγματα. Λέω, πω, μαζέψου. Τώρα εδώ πέρα κάνουμε συγκεκριμένο πράγμα. Τώρα είμαστε για τον Κύριο. Την ώρα που είδατε, δεν ξέρω, εγώ σας λέω, εξομολογούμε. Την ώρα της υμνοδίας, πολλές φορές. Άσχετες σκέψεις. Για το μετά, τι έχω να κάνω μετά, πώς πρέπει. Και για την Εκκλησία ακόμα πράγματα. Είναι άσχετα όμως. Εγώ τώρα θέλω, Κύριε, να εστιάσω σε σένα. Γιατί κάτι έχει σήμερα για μένα, το οποίο, τι θα γίνει, άμα το καταλάβω και άμα το πράξω μέσα στη βδομάδα μου, αυτό το κάτι θα κάνει, θα μου φέρει αλλαγή. Θα φέρει ευλογία. Θέλουμε όλη την ευλογία του Κυρίου στη ζωή μας. Τη θέλουμε όλοι. Ναι, δεν ακούω. Τη θέλουμε όλοι. Ναι, τη θέλουμε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Για να λάβω την ευλογία δεν είναι απλά ήρθα εδώ, αλλά πρέπει να υπακούσω σε αυτό που θα μου πει ο Κύριος. Θέλω να περάσει από μπροστά μου, δεν θέλω απλά να περάσει από μπροστά μου, θέλω να είναι εδώ και να σταματήσει και να ασχοληθεί μαζί μου και εγώ μαζί του. Οι δύο ιστορίες που θα δούμε από το Ευαγγέλιο του Λουκά έχουν αυτό το χαρακτηριστικό. Έχουμε δύο ανθρώπους που πάνε στον Χριστό και πάνε με προσδοκίες. Θέλω τη λέξη προσδοκίες να το κρατήσουμε στο μυαλό μας. Τι σημαίνει προσδοκώ? Πιστεύω ότι κάτι θα γίνει. Επιθυμώ κάτι και πιστεύω ότι μέσα από αυτό θα γίνει κάτι. Λοιπόν, και αυτοί οι δύο άνθρωποι προσδοκούσαν ότι κάτι θα γίνει απλά τι, συναντώντας τον Ιησού. Ξέρετε, εκείνη η πίστη. Αν έρχομαι στην εκκλησία και δεν περιμένω ότι θα γίνει κάτι. Θα ψάλουμε δύο ύμνους, θα πάρουμε Θεία Κοινωνία, Και αυτό είναι. Αυτό ξέρετε, δεν έχει κάτι που να περιμένω. Ήρθαμε, λέει, ευλογηθήκαμε. Πώς ευλογήθηκες? Τι σε ευλόγησε? Τι είναι αυτό που κρατάς? Τι είναι αυτό που θα πάρεις μαζί σου μέσα στη βδομάδα? Ξέρετε, το έχουμε βάλει λίγο στον αυτόματο κάποια πράγματα. Δεν είναι απλά να τα λέμε, να ξέρουμε τι σημαίνουν αυτά που λέμε μέσα στην εβδομάδα μας και μέσα στην ημέρα μας. Αυτοί οι δύο άνθρωποι που θα δούμε, ο Χριστός τους πέτυχε όχι σε μια συμπροσευχή, όχι σε μια συνάθρηση που δίδασκε, αλλά τους πέτυχε μέσα στην καθημερινότητά τους. Που για μένα αυτό είναι ακόμα πιο δύσκολο. Γιατί μέσα στην καθημερινότητά μας, άμα σκεφτείτε, όσοι εργάζεστε κιόλας και είστε σε αυτή τη φάση, έχουμε πάρα πολλά πράγματα που κάνουμε και πολλά που τρέχουν. Εκεί η προσοχή μας, όπως είπαμε και πριν, τι είναι? Διασπασμένη σε διάφορα πράγματα. Και έρχεται ο Χριστός και ο Χριστός είναι τόσο διακριτικός. Αυτή η εικόνα, δεν ξέρω αν την έχετε δει κάποιοι σε φωτογραφία, που του Χριστού να στέκεται έξω από την πόρτα και να τη χτυπάει. Αυτό είναι διακριτικότητα, ξέρετε. Δεν υπάρχουν και μια κλωτσιά στην πόρτα να τη σπάσει να μπει μέσα. Έρχεται και χτυπάει την πόρτα. Μπάμπα, και θεωρώ δεν το κάνει όπως χτυπάμε. Εμείς άμα δεν μας ανοίξουν γρήγορα, ξέρετε πώς χτυπάμε την πόρτα, δεν ξέρω εσείς. Μπαπ, το χτυπάμε και λίγο πιο. Ο Χριστός το κάνει με μια διακριτικότητα. Και δείχνει ότι είναι παρόν. Εκεί θέλουμε εμείς τι να είμαστε? Άγρυπνοι. Γι' αυτό λέει αγρυπνείτε και προσεύχεστε. Κύριε, θέλω να καταλάβω ότι αυτή τη στιγμή σ' άφησα απ' έξω. Σε έχω αφήσει γιατί τρέχω με τόσα άλλα πράγματα και σ' άφησα απ' έξω. Συγγνώμη, Κύριε. Σου ανοίγω την πόρτα, έλα μέσα, σε παρακαλώ, γιατί σε χρειάζομαι να δείπνεις μαζί μου. Και να συζητήσουμε τι πρέπει να κάνουμε τώρα και πώς πρέπει να χειριστούμε αυτή την κατάσταση. Μα η καθημερινότητα έχει τρέξιμο, έχει ρουτίνα. Πρέπει να παίρνουμε χρόνο. Σαν χριστιανοί, πρέπει να σταματάμε λίγο. Πρέπει να παγώνουμε το χρόνο και να λέμε τώρα πρέπει να πάρω το χρόνο. Και να το ζητάτε και από τους ανθρώπους με τους οποίους μιλάτε. Και στο λέει, μην προσπαθείτε εκείνη την ώρα όλα. Πάρτε ένα λεπτό, ησυχάστε. Για να μπορέσετε να μην βγάλετε τη σάρκα σας, αλλά να βγάλετε τι? Να βγάλετε Χριστό. Τους συναντάει μέσα στην καθημερινότητά τους, λοιπόν. Και για να δούμε τι λέει εδώ πέρα και τι σημαίνει να διαλέγει κάποιος τον Ιησού. Το Ευαγγέλιο του Λουκά, να ανοίξουμε τις γραφές μας, είναι στη 1408 σελίδα και θα δούμε από το κεφάλαιο 18, από το 35 και από το κεφάλαιο 19, από το 1 έως το
10. 1408 σελίδα. Ας σας διαβάσω και τις δύο ιστορίες και μετά πούμε δύο λόγια. Και όταν πλησίαζαν στην Ιεριχώ, κάποιος τυφλός καθόταν κοντά στον δρόμο ζητιανεύοντας. Και καθώς άκουσε ότι περνάει το πλήθος, ρωτούσε «Τι είναι αυτό?» Δεν θα το διαβάσουμε, θα το πηγαίνουμε έτσι. Άκουσε χαμός κόσμος, πέρναγε κόσμος έτσι κι αλλιώς. Οι τυφλοί θυμάστε συνήθως που καθόντουσαν. Καθόντουσαν στην είσοδο της πόλης, στη πύλη. Γιατί καθόντουσαν εκεί πέρναγε όλος ο κόσμος και από εκεί θα παίρνανε ό,τι να πάρουνε. Θα λέγαμε ότι ο τυφλός εκεί που βρισκότανε ήταν και ένα κομμάτι της δουλειάς του. Δεν του είχε άλλη δουλειά, αυτή ήταν η δουλειά του, να κάθεται εκεί και να περιμένει. Φασαρία χαμός, ακούει. Ξέρετε, πολλές φορές ακούμε και διαφορούμε. Εμένα η γυναίκα μου πολλές φορές μου κάνει παράπονο για αυτό το πράγμα. Μα σου μίλαγα, δεν μ' άκουγες. Εγώ είχα τόσο στο μυαλό μου, κανένα άλλο δεν τι χαμπάρι. Θα μπορούσε όλη αυτή τη φασαρία ο τυφλός να δείξει τι? Αδιαφορία. Στη πύλη είμαστε, κόσμος περνάει, φασαρία. Δεν έδειξε διαφορία. Αδέρφια, κρατήστε το κομμάτι της διαφορίας. Ειδικά όσοι είμαστε κουρασμένοι με πάρα πολλά πράγματα. Κάποιοι εδώ κάνουμε 2-3 δουλειές, 15, έχουμε πάρα πολλές υποχρεώσεις. Ο οργανισμός μας αυτόματα κλειδώνει κάποια πράγματα εκτός. Λοιπόν, εδώ θέλει πολύ προσοχή πάλι. Το αγρυπνείτε και προσεύχεστε. Πρέπει να παρακολουθώ τι γίνεται γύρω μου. Γιατί εμείς ξέρουμε ότι ο Θεός τι κάνει παντού. Τι κάνει, ποιο είναι το ρήμα που ψάχνουμε? Ο Θεός εργάζεται. Ο Πατέρας λέει εργάζεται. Παντού. Παντού. Ο Θεός εργάζεται. Εργάζεται και λέει, και ο Χριστός τι λέει? Και εγώ εργάζομαι. Και εμείς τώρα, σαν παιδιά του Θεού, αφού ο Πατέρας εργάζεται και εμείς θέλουμε να εργαζόμαστε. Λοιπόν, ακούει λοιπόν τη φασαρία και ρωτάει. Η μεγαλύτερη επιτυχία για έναν καλό μαθητή, για μένα, είναι ο μαθητής ο οποίος ρωτάει και ενδιαφέρεται να μάθει. Είχα Δευτέρα Δημοτικού, λέω στα παιδιά στη Δευτέρα Δημοτικού, γυρνάω και τους κάνω κατανοητό, όλα μαζί και τα 14 εκεί. Ναι! Σταματάω ένα λεπτό. Λέω Δευτέρα Δημοτικού κατανοητό. Τι σημαίνει η λέξη κατανοητό? Δεν ξέρανε. Λέω σας βρίζω και μου λέτε ναι. Καταλάβατε? Και αφήνουμε πράγματα και δεν ρωτάμε. Και προσπερνάμε πράγματα που ο Θεός κάνει. Και εμείς αδιαφορούμε. Γιατί να το προσπεράσω? Δεν το κατάλαβα. Δεν είναι ντροπή να ρωτήσω. Και όσο περνάνε τα χρόνια, εγώ το βλέπω ακόμα περισσότερο αυτό το χαρακτηριστικό. Δεν νοιάζεται ο κόσμος να μάθει. Στα πνευματικά αυτό είναι επικίνδυνο. Αν αυτός ο τυφλός αδιαφορούσε, δεν τον ένοιαζε. Τι θα είχε χάσει? Τη θεραπεία του που θα δούμε παρακάτω. Έκατσε στη βαβούρα και ρώτησε τι είναι αυτό και του λένε και του ανήγγυλαν ότι περνάει ο Ιησούς ο Ναζωραίος και κατευθείαν, κοιτάξτε τι έκανε, φώναξε λέγοντας «Ιησού, Ιε του Δαβίδ, ελέησέ με». Καταλαβαίνει ποιος περνάει. Γιατί είχε ακούσει, εδώ να σας θυμίσω, να σας βάλω λίγο στο πλαίσιο, βρισκόμαστε ήδη στο 3ο χρόνο της διακονίας του Χριστού. Γιατί μετά από λίγο είναι η αφήγηση που μπαίνει ο Χριστός στην Ιερουσαλήμ και τον υποδέχτηκαν στα βασιλιά και μετά τον συλλάβανε και τον σταυρώσανε. Άρα 3 χρόνια είχε ακούσει ποιος είναι ο Χριστός. Και καταλαβαίνει ότι αυτός που θεραπεύει, αυτός που ελευθερώνει, αυτός που αλλάζει ζωές, περνάει μπροστά από μένα. Είναι τόσο κοντά μου. Τρελάθηκε. Μεταφορικά. Είναι η ευκαιρία μου. Αρχίζει και φωνάζει. Δεν έβλεπε. Έπρεπε με κάποιο τρόπο να τραβήξει
στη φασαρία. Φαντάσου πώς φώναζε. Άρχιζε και φώναζε. Τον φώναζε Ιησού, Υιέ του Δαβίδ, ελέησέ με. Και αρχίζουν γύρω. Πάντα προβληματικό με το γύρο, αλλά ζούμε σε έναν κόσμο που είναι μέσα στο σκοτάδι. Το ξέρουμε αυτό, δεν ξαφνιαζόμαστε. Αυτοί που προπορεύονταν τον επέπληταν, τον μάλωναν για να σιωπήσει. Αυτός όμως έκραζε ακόμα περισσότερο. Δεν έδωσε καμία σημασία. Τι θα πει ο κόσμος, Θεέ μου, εδώ στην επαρχία το έχουμε, δεν ξέρω εσείς. Τι θα πει ο κόσμος, τι θα πει ο κόσμος, τι θα πει ο Χριστός μας νοιάζει εμάς. Άμα θέλετε να συμβουλεύσει το παιδί σας κάτι, μην το πείτε τι θα πει ο κόσμος, πείτε τι θα πει ο Χριστός. Αυτό είναι, εκεί έχει άλλη βαρύτητα. Τον επέπλα να σιωπήσει. Υιέ του Δαβίδ ελέησέ με. Τον αναγνώριζε ως Μεσσία και ως ερχόμενο, γιατί είχε ακούσει. Και κάθομαι και σκέφτομαι, τι είμαι διατεθειμένος να κάνω για τον Χριστό. Τι είμαι. Είμαι διατεθειμένος να νηστέψω. Είμαι διατεθειμένος να παλέψω όπως πάλεψε, λέει, ο Ιακώβ πάλεψε όλο το βράδυ, λέει, και δεν σε αφήνω να φύγεις. Τι είπε, αν δεν με ευλογήσεις. Μια φορά προσπάθησα να προσευχηθώ έτσι, δεν μπόρεσα. Λέω, και δεν μπορώ να περιμένω. Δεν μπορώ να προσεύχομαι τόση ώρα. Τι είμαι διατεθειμένος να κάνω. Κατάλαβε, γιατί το πρώτο είναι η συνειδητοποίηση, γι' αυτό επιμένω τόσο πολύ, να συνειδητοποιήσουμε. Πού είναι ο Χριστός, ποιος είναι ο Χριστός, τι κάνει ο Χριστός. Άμα το ξέρω αυτό και πάρω χαμπάρι, γιατί είμαι άγρυπνος, ότι τώρα ο Χριστός κάτι κάνει, το Πνεύμα το Άγιο εργάζεται και εκείνος. Κινείται. Και κινείται με τρόπους που εγώ δεν καταλαβαίνω. Αλλά όταν το καταλάβω, θέλω να μπω μέσα σε αυτό. Και εκεί θα σηκωθώ πάνω, θα χοροπηδήσω, θα τους πω, σταματήστε τα όλα, γιατί τώρα κάτι έκανε ο Θεός. Κάτι κάνει ο Θεός. Μου έχει μείνει η ομολογία του αδελφού του Καρμπόνη, κάποιοι τον ξέρετε, κάποιοι όχι. Ο αδελφός ο Καρμπόνης ήταν αδελφός πολύ σημαντικός στην Ελεύθερη Ευαγγελική Εκκλησία, ένας από τους πατέρες της Ευαγγελικής Εκκλησίας στην Ελλάδα. Και όταν αναγεννήθηκε, στην ομολογία του λέει, ήταν στο σπίτι του, ο Χριστός τον συνάντησε και βγήκε έξω και από το σπίτι του μέχρι την εκκλησία, νομίζω που πήγε, ή πήγε στο γραφείο ενός αδελφού που του είχε μιλήσει. Φώναζε και έλεγε «Ο Χριστός με ελευθέρωσε». Και ήταν μέσα, λέει, στο τραμ και φώναζε και έλεγε στους ανθρώπους «Να σας πω για τον Χριστό». Τι είμαι διατεθειμένος να κάνω. Και εμείς είμαστε πολλές φορές που από τώρα ντρέπομαι και να το πω, να μην το πω, είναι, δεν είναι. Έχω συναντήσει τον Χριστό με ένα τέτοιο τρόπο που δεν με νοιάζει τι θα πει ο κόσμος, δεν με νοιάζει τι θα πει οποιοσδήποτε άλλος, γιατί εγώ με τον Χριστό είμαι εκεί που πρέπει. Είμαι εκεί που πρέπει. Και ξέρετε ότι όλοι όσοι ζητάνε να βρουν τον Χριστό, θα τον βρουν. Και λέει, και αυτός που κρούει, λέει τι θα κάνει, θα το ανοιχτεί. Γιατί η καρδιά του Θεού έλκεται, τον ελκύει τον Θεό. Ένας άνθρωπος που τον εξητάει. Του λέει του Δανίλη, από την πρώτη στιγμή ακούστηκε η προσευχή σου. Εσύ πάλευες 21 μέρες στην προσευχή και στην νηστεία. Από την πρώτη στιγμή σε άκουσα. Αλλά υπήρχε αυτός ο πνευματικός πόλεμος. Έλκεται σε τέτοιους ανθρώπους ο Θεός. Χωρίς ενδιαφέρον για μάθηση δεν μπορείς να πας μπροστά. Και δεν είναι τυχαίο, είδατε και ο ψαλμοδός που λέει σαν το ελάφι, το ψέλνουμε, σαν το ελάφι που διψάει να πιει νερό. Θυμηθείτε λίγο πώς κάνετε όταν διψάτε. Στο σχολείο, να πάμε για νερό, να πάμε για νερό. Τόσο πολύ διψάς πια. Ο άνθρωπος ζει 3 μέρες χωρίς νερό. Μπορείς να περιμένεις λίγο. Θυμάσαι, ατάκα. Λοιπόν, αλλά για τον Χριστό δεν διψάμε έτσι. Γιατί να μην διψάμε έτσι για τον Χριστό. Που ξέρουμε, εμείς ξέρουμε κιόλας, όπως και ο τυφλός ήξερε. Τι μπορεί να κάνει ο Χριστός στη ζωή μας, αν εμείς
τον εκζητήσουμε με όλη μας την καρδιά, με όλη μας τη ψυχή, με όλη μας τη δύναμη, με όλη μας τη διάνοια. Ξέρουμε, αλλά δεν κάνουμε έτσι. Και ο Ιησούς στάθηκε. Αφού στάθηκε, πρόσταξε να τον φέρουν σε Αυτόν και όταν πλησίασε τον ρώτησε, λέγοντας «Τι θέλεις να σου κάνω?» Και εκείνος είπε «Κύριε, να ανακτήσω την όρασή μου». Και ο Ιησούς είπε σε Αυτόν «Ανάκτησέ την, η πίστη σου σε έσωσε». Και αμέσως ανέκτησε την όρασή του. Αμέσως έλαβε θεραπεία και τον ακολουθούσε, πώς, μετά από κάτι τέτοιο που έζησε, δοξάζοντας τον Θεό και ολόκληρος ο λαός όταν το είδε, δοξολόγησε τον Θεό. Και ερχόμαστε εμείς, που έχουμε συναντήσει τον Χριστό, που μπορούμε να τον ξανασυναντήσουμε, που έχουμε λάβει θεραπεία στη ζωή μας, που έχουμε λάβει τη μεγαλύτερη θεραπεία της ψυχής μας, που μας ελευθέρωσε από την αμαρτία και δεν είμαστε δούλοι της αμαρτίας. Και αυτό γεννάει δοξολογία. Γεννάει δοξολογία. Είναι χαρούμενα τα πρόσωπά μας, αδέλφια. Είναι χαρούμενα, είναι ευτυχισμένα, είναι μακάρια, είναι γαλήνια. Γιατί? Γιατί λάβαμε και τον δοξολογούμε με αυτόν τον τρόπο. Τον δοξολογούμε με αυτόν τον τρόπο. Και κοιτάξτε τώρα, η δοξολογία ενός τι έκανε? Συμπαρέσυρε και τους άλλους. Και θέλω, καθώς δοξάζω εγώ τον Θεό στη ζωή μου και καθώς γίνομαι εγώ ο δείκτης ότι Κύριε, εσύ είσαι αυτός που με ελευθέρωσε. Είσαι εσύ αυτός που μου έδωσες ζωή. Κύριε, αυτό θέλω να το δείχνω με τη ζωή μου. Και επειδή οι άνθρωποι δεν έχουν τα πνευματικά τους αισθητήρια γυμνασμένα, πρέπει εγώ να τους το εξηγώ. Έλα να σου πω τι έκανε ο Χριστός στη ζωή μου. Έλα να σου πω τι έκανε πάλι σήμερα. Όχι μόνο πριν 30-40 χρόνια, όπως λέμε με την ομολογία μας. Σήμερα τι έκανε. Έλα να σου πω χτες από τι με φύλαξε. Να δοξάσω τον Θεό, γιατί τον συνάντησα και με φύλαξε. Τον συνάντησα και μου μίλησε. Μα είσαι τρελός, σου μιλάει ο Θεός σένα, ναι. Ναι, να σου πω για αυτό το τρελό πράγμα που συμβαίνει. Τόσα τρελά, αλλά άσχετα βλέπεις γύρω. Να σου πω κάτι που πραγματικά έχει νόημα. Και να δοξάσουμε τον Θεό. Και βλέπεις οι άνθρωποι όταν τους μοιράζεσαι και είναι άνθρωποι που έχουν μια προδιάθεση έτσι, προς τον Θεό. Αλήθεια. Χάρηκα. Τι ωραία. Και τους βοηθάς και αυτούς τι να κάνουνε. Να αυξηθούν στην πίστη τους. Δεν είναι όμορφο η ευλογία του ενός να γίνεται ευλογία και των υπολείπων. Και όλο αυτό τι να φέρνει? Δόξα στον Θεό μας. Αλλά πρέπει να σταματήσουμε στη βαβούρα και να ακούσουμε. Και να ενδιαφερθούμε και να πούμε Κύριε τι κάνεις. Εκεί που είσαι, εκεί που δουλεύεις ο Κύριος κάτι κάνει. Και πεινάω και διψάω και θέλω μέσα από την κοινωνία μου μαζί Του να καταλάβω. Και αφού καταλάβω αυτό να δώσει νόημα στη ζωή μου. Θα υπάρξουν εμπόδια. Εννοείται θα υπάρξουν εμπόδια. Εννοείται. Ο διάβολος, οι δυνάμεις, η σάρκα μας. Η σάρκα μας, να ξέρετε, είναι ο μεγαλύτερος μας εχθρός. Δεν είναι ο διάβολος, όσο είναι η σάρκα μας. Η σάρκα μας είναι αυτή που μας εμποδίζει. Η σάρκα μας είναι αυτή που δεν μπορεί να κάτσει 5 λεπτά στην προσευχή. Ήσυχα. Η σάρκα μας είναι αυτή που μας εμποδίζει μέσα στην εκκλησία να μην μπορούμε να μείνουμε 5 λεπτά σιωπηλοί. Να ηρεμήσουμε. Να μην μπορούμε να συγκεντρωθούμε. Και πρέπει να το εντοπίσουμε. Και πρέπει να θυμηθούμε και να το διακηρύξουμε και να πούμε δεν είμαι δούλος δικός σου. Είμαι δούλος Κυρίου. Δεν είμαι δούλος στις επιθυμίες της σάρκας μου. Είμαι δούλος στο θέλημα του Θεού.
Είναι αυτή η απόφαση που έχουμε πάρει σαν παιδιά του. Αλλά θέλει από εμάς μια πειθαρχία. Θέλει από εμάς πειθαρχία. Θα προσπαθήσουν άλλοι άνθρωποι να μας εμποδίσουν. Εννοείται θα υπάρξουν. Το πιο εύκολο, αν δεν δει ότι δεν ακούς τη σάρκα σου, αν δει ότι δεν ακούς τον ίδιο ο διάβολος, το επόμενο που θα κάνει, θα σου φέρει δίπλα έναν άνθρωπο. Μπαπ, να μπει εμπόδιο. Στην πνευματική σου πορεία. Φίλος θα είναι, σύντροφος θα είναι, οτιδήποτε. Μέλος οικογένειας, κάποιος θα μπει, κάποιος θα έρθει. Και πρέπει να το ξέρουμε ότι θα το κάνει. Γιατί να την πατάμε και εκεί πέρα. Πάλι, δηλαδή, πολλές φορές την πατάμε σε πράγματα που ο Θεός μας έχει προειδοποιήσει. Και πράγματα τα οποία τα ξέρουμε. Στις περιπτώσεις μας, εμπόδιο ήταν οι άνθρωποι. Στη μία πήγαν να το σταματήσουν και θα δούμε τώρα και στη δεύτερη. Στη δεύτερη περίπτωση πάλι έχουμε τον Ιησού, μπήκε τώρα στην Ιεριχώ, έχει ήδη θεραπεύσει, πάλι φασαρία, κόσμος, δοξολογία, είναι η ίδια συνέχεια. Λοιπόν, και να σου ένας άνθρωπος. Να μου πεις τόσοι άνθρωποι, τι να σου, αυτός ήταν μόνο. Και να σου ένας άνθρωπος που ονομαζόταν Ζακχαίος, ο οποίος ήταν αρχιτελώνης και αυτός ήταν πλούσιος. Δεν είχα ψάξει ποτέ να δω τι σημαίνει το όνομα Ζακχαίος. Το τραγουδάγαμε από μικρά στο Κυριακό, ήταν ένας Ζακχαίος και ανέβηκε στη Σκομουριά, δεν ξέρω, ένα τραγουδάκι, μας έχει μείνει. Ζακχαίος γιατί σημαίνει καθαρός, σημαίνει αθώος και σημαίνει δίκαιος. Καθαρός, αθώος και δίκαιος μπροστά στον Θεό. Και αυτός τώρα ήταν αρχιτελώνης, που ήταν ό,τι χειρότερο εν τω μεταξύ. Οι Εβραίοι βλέπαν αρχιτελώνη γιατί δούλευε για τους Ρωμαίους. Εκεί να δεις. Και λες, κοίτα, ο Θεός όμως. Ο Θεός του είχε δώσει ένα όνομα και οι επιλογές του το είχαν κάνει τόσο κόντρα. Δεν ήταν καθαρός, ήταν ακάθαρτος. Διαβάστε για τους Εβραίους, ήταν με τους Ρωμαίους. Διεστρέβλωσε ο ίδιος με τις επιλογές του μέχρι εκείνη τη στιγμή τον προορισμό του. Την ταυτότητά του που ο Θεός του είχε δώσει. Και ήταν πλούσιος, λέει. Και δεν είναι τυχαίο που το λέει το πλούσιος, γιατί θυμάστε τι λέει για τους πλούσιους ο Χριστός, ότι πόσο δύσκολο είναι για αυτούς να μπουν μέσα στη βασιλεία των ουρανών. Γιατί είναι δύσκολο, όχι επειδή τα λεφτά είναι αμαρτία, αλλά επειδή ένας πλούσιος άνθρωπος συνήθως μπορεί πολύ εύκολα τι να κάνει, να στηριχτεί στον πλούτο του και να μην στρέψει το πρόσωπό του στο Θεό για βοήθεια. Γιατί θεωρεί ότι μπορεί να τα καταφέρει με τις δυνάμεις του. Αυτός παρότι ήταν πλούσιος, παρότι λοιπόν ήταν αρχιτελώνης, τι έκανε, κοιτάξτε πάλι, και γι' αυτό πρέπει να έχετε τις δικές σας γραφές για να σημειώνετε πράγματα πάνω. Και ζητούσε, λέει, να δει τον Ιησού ποιος είναι. Ζητούσε. Τι μας δείχνει πάλι, αδελφιά? Το δικό του κομμάτι. Ζητάω, εκζητάω. Πόσο ζητάμε εμείς να δούμε τον Χριστό? Είναι το κλειδί στην πνευματική μας πορεία. Θα πας στον ουρανό. Άμα σε τρώει μόνο ο ουρανός, ναι, θα πας στον ουρανό. Δεν είναι μόνο να πάω στον ουρανό. Είναι εδώ κάτω στη γη που είμαι. Κύριε, θέλω να σε συναντήσω. Θέλω περισσότερο από σένα. Αυτή είναι η εκζήτηση, η πραγματική. Και δεν βλέπουμε ότι υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που θέλανε. Και αυτό τους ξεχώρισε. Μέσα σε ένα τόσο μεγάλο πλήθος, κοιτάξτε ποιοι ξεχωρίζουνε. Αυτοί που τον ζητάνε με πίστη, ακόμα και με περιέργεια, έστω και περιέργεια να έχεις για τον Χριστό. Κύριε, θέλω από περιέργεια να δω πώς εσύ λειτουργείς, ποιος είσαι τέλος πάντων. Τι μπορεί να κάνεις εσύ, που τόσο έχω ακούσει για σένα. Δεν μπορούσε εξαιτίας του πλήθους. Να το πλήθος πάλι, να το εμπόδιο. Πολύς κόσμος. Και μέσα σε όλα αυτά δεν τον βοηθάει και το ύψος του. Δεν το λες και πρωτομπόη, ήταν κοντός. Σταμάτησε. Εδώ πέρα όλοι μας έχουμε μια δικαιολογία σήμερα κιόλας να σταματήσουμε να πηγαίνουμε παραπέρα πνευματικά με τον Θεό. Όλοι έχουμε μια δικαιολογία. Άλλοι θα πούνε εγώ είμαι πολύ μεγάλος, τώρα σύνταξη παίρνετε στον ουρανό, να ξέρεις. Τα πνευματικά τη σύνταξή σας στον ουρανό. Αυτό μεγάλωσα και δεν μπορώ και δεν κάνω, δεν έχει για τον Θεό. Άλλοι μπορεί να πούμε είμαι πολύ μικρός. Άλλοι θα πούνε έχω πολλές δουλειές.
Άλλοι θα πούνε, όλοι έχουμε να πούμε κάτι. Δεν υπάρχει κάποιος που δεν μπορεί να πει κάτι εδώ πέρα. Μια δικαιολογία. Ο Ζακχαίος έλεγε, είμαι κοντός, έχει πολύ κόσμο. Να κάνουμε την επόμενη φορά. Την επόμενη φορά. Θα μπορούσε να το πει. Δεν το λέει όμως, παιδί μου. Δεν το λέει. Και ψάχνει να βρει λύση. Ο πατέρας μου το έλεγε αυτό πάντα. Όταν έχεις ένα πρόβλημα, ψάχνει αμέσως να βρεις λύση. Εμείς τι κάνουμε, έχουμε ένα πρόβλημα και δεν το πρόβλημα και το πρόβλημα και το πρόβλημα και έγινε αυτό και μετά έγινε αυτό. Δεν λύνεις κάτι έτσι. Έχει ένα πρόβλημα και λέει, εγώ όμως θέλω το Χριστό. Θα τον έκανε πιο ψηλό, όχι, αλλά κάτι θα έκανε. Και ανεβαίνει πάνω στη σικομουριά. Ανεβαίνει πάνω στη σικομουριά, βρίσκει ένα μέρος, λέει, περίμενε, από εδώ κάθεται και σκέφτεται. Κάθεται και σκέφτεται και λέει, από εδώ θα περάσει και εγώ θα πάω εκεί και θα τον περιμένω. Γιατί ξέρω ότι θα περάσει. Τρέχοντας μπροστά, ανέβηκε πάνω σε μια σικομουριά για να τον δει, επειδή από εκείνον τον δρόμο επρόκειτο να περάσει. Και όταν ο Ιησούς ήρθε στον τόπο, κοιτάζοντας ψηλά, τον είδε και του είπε. Τι του είπε? Ζακχαίε, κατέβα γρήγορα, επειδή σήμερα πρέπει. Γιατί σήμερα πρέπει να μείνω στο σπίτι σου. Και αλλού στη Γραφή λέει, σήμερα είναι καιρός ευπρόσδεκτος, ημέρα σωτηρίας. Θέλουμε ο Χριστός να έρθει και να μείνει στο σπίτι μας. Δεν θέλουμε ο Χριστός να έρχεται, να φεύγει, να έρχεται, να φεύγει από το σπίτι μας. Θέλουμε ο Χριστός να έρθει και να τα αλλάξει όλα στο σπίτι μας. Και να μας πει τι πρέπει να κάνουμε, τι πρέπει να αφήσουμε, τι πρέπει να πετάξουμε από αυτό το σπίτι που το έχουμε έτσι όπως το έχουμε. Και ξέρετε κάτι, το ακούει, κατεβαίνει γρήγορα και τον υποδέχτηκε με χαρά. Και τον υποδέχτηκε με χαρά, αλλά ήδη μέσα του, βλέποντας τον Χριστό και ακούγοντάς τον ότι θα έρθει στο σπίτι του, ήδη μέσα του ήξερε ότι θα θυσιάσει κάποια πράγματα. Και λέει, κατέβηκε όμως πώς? Με χαρά. Και ξέρετε, μας ζητάει ο Θεός να αφήσουμε πράγματα και το κάνουμε με πολύ γκρίνια, ρε αδελφιά. Με πολύ γκρίνια το κάνουμε και στενοχώρια και τα βάζουμε με τον Θεό και αποκλείεται και είσαι με νόμο και με... Και κατεβαίνει αυτός, κατεβαίνει με χαρά. Οι άλλοι που το είδανε γογγίζανε, γκρινιάζανε, λέει μπήκε να μείνει μέσα σε ένα αμαρτωλό άνθρωπο, δεν καταλάβανε τίποτα. Τίποτα, δεν καταλάβανε. Δεν μας νοιάζει αυτό τι θα πει ο κόσμος. Και ο Ζακχαίος, καθώς στάθηκε όρθιος, είπε στον Κύριο, «Δες, τα μισά υπάρχοντά μου, Κύριε, τα δίνω στους φτωχούς». Τα δίνω στους φτωχούς. Τι θυσίασε. Ελάτε όλοι τώρα εδώ να πάμε σε έναν συμβολιογράφο και να δώσουμε τα μισά από τα περιουσιακά μας στοιχεία. Ελάτε να τα γράψουμε σε μια διακονία για παιδάκια. Πάμε. Με χαρά. Και να το κάνουμε και να πηγαίνουμε δόξα στο Κύριο. Πάει και τα δίνει. Αυτό έχει κόστος. Και εμείς σκεφτόμαστε αν θα δεκατήσουμε τα χρήματά μας για τον Κύριο. Και συζητάμε τώρα να δεκατήσω, να βάλω στο καλαθάκι χρήματα, να μην βάλω, δεν έχω και αρκετά. Και πάει ο άλλος και λέει, τα μισά είναι δικά σας. Θα τα δώσω στους φτωχούς, Κύριε, εκεί υπάρχει ανάγκη. Και αν συκοφάντησα κάποιον σε κάτι, αποδίδω τετραπλάσια. Εδώ δεν θα ανοίγαμε το στόμα μας να μιλήσουμε ποτέ εμείς. Λέμε, Κύριε, ευχαριστώ που μας έσωσες. Αν αδίκησα κάποιον στο στόμα, το έχουμε κάνει όλοι και εννοείται για να το λέει ο άνθρωπος, τετραπλάσια θα του δώσω. Τι καρδιά, ο δίκαιος.
Ο δίκαιος, ο καθαρός, ο αθώος. Να η δικαιοσύνη. Και ο Ιησούς είπε σε αυτόν, σήμερα έγινε σωτηρία σε αυτό το σπίτι, καθώς και αυτός είναι γιος του Αβραάμ. Επειδή ο Υιός του ανθρώπου ήρθε να ζητήσει και να σώσει το χαμένο. Εμείς ήμασταν αυτά τα χαμένα που ήρθε και μας βρήκε ο Κύριος. Και τον ευχαριστούμε. Αλλά εγώ τι είμαι, εκείνος τα έκανε όλα. Τα έκανε όλα πάνω στο σταυρό. Εγώ τι είμαι διατεθειμένος να κάνω. Και να το κάνω, ξέρετε κάτι, και να μην το κάνω μόνο για σήμερα. Να το κάνω μέχρι τελευταία ανάσα που θα έχω εδώ πάνω στη γη. Να το κάνω και να το κάνω με έναν τρόπο που ο καρπός μου θα μένει. Να το κάνω με έναν τρόπο, ο οποίος θα φέρνει δόξα στο Θεό. Ένας άνθρωπος, πόσους ευλόγησε. Τόσο ο τυφλός, όσο και ο Ζαχαίος. Και δεν ήταν η επιθυμία τους να λάβουνε κάτι. Εγώ φοβάμαι ότι πάμε μπροστά στο Θεό για να λάβουμε κάτι. Θέλω τον άντρα της ζωής μου, τη γυναίκα της ζωής μου, θέλω μια καλή δουλειά, θέλω τα παιδιά μου, θέλω τα εγγόνια μου, θέλω την υγεία μου. Πάμε έτσι συνέχεια στο Θεό. Δεν πάμε επειδή θέλω απλά να τον δω. Ο Ζαχαίος ήθελε απλά, πού είναι, παιδί μου, ποιος είναι. Αυτό. Εμείς πάμε έτσι πάμε να πάρουμε. Ποια είναι η καρδιά μας, πού βρισκόμαστε. Ξέρετε, οι 10 λεπροί πήγαν για θεραπεία και πήραν και η 10η θεραπεία. Από αυτούς πόσοι γύρισαν? Ένας γύρισε να τον ευχαριστήσει. Από τους 10, ένας. Άμα ο Θεός σου έλεγε σήμερα, το ξέρεις κάτι, δεν θα σου απαντήσω καμιά άλλη προσευχή σου. Αλλά θα είμαι μαζί σου. Θα σου κρατάω το χέρι, αλλά δεν θα σου δώσω κάτι άλλο. Αυτά που έχεις. Θα συνέχιζες μαζί του. Για κάτσε σκέψου το λίγο. Τίποτα άλλο. Όσα έχεις. Έχεις αρκετά. Αυτά είναι για σένα. Πάμε μαζί με αυτά που έχεις. Θα συνέχιζες. Εκεί καταλαβαίνεις γιατί είσαι με τον Χριστό. Εγώ την παρέα σου θέλω, Κύριε. Με σένα θέλω να είμαι. Μου δώσεις, δεν μου δώσεις. Εγώ εσένα θέλω. Εκεί βλέπουμε που βρισκόμαστε. Έχουμε λάβει σωτηρία. Έχουμε λάβει τη σφραγίδα του Πνεύματος. Το δείχνουμε, το ομολογούμε. Υπάρχει κάτι που με εμποδίζει. Τι είναι αυτό που με εμποδίζει? Να φύγει. Διώξτε ό,τι σας εμποδίζει να περπατήσετε με τον Χριστό. Διώξτε το. Διώξτε το. Ξέρουμε αύριο θα είμαστε εδώ. Ποιος το ξέρει σίγουρα να μου πει ότι αύριο θα είμαστε σίγουρα εδώ? Το ξέρουμε? Όχι. Μην κουβαλάμε πράγματα στη ζωή μας που ο Θεός δεν τα θέλει. Έχουμε μαζί μας τον Κύριο που είναι ο θαυμαστός, ο σύμβουλος, ο βασιλιάς, ο αιώνιος Θεός. Επιμονή. Επιμονή. Μη τα παρατάτε. Μα κουράστηκα. Μη τα παρατάς. Έχουμε το Πνεύμα το Άγιο να σε δυναμώσει. Έχουμε τη χάρη του Θεού. Έχουμε την Εκκλησία να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον. Και όπως σας είπα, ο Χριστός ελκύεται από ανθρώπους που τον εκζητούνε. Και θέλει να τους δώσει. Ξέρετε, θέλει να τους δώσει πρώτο Κύριος. Θέλει να μας δώσει να καταλάβουμε πόσο πολύ μας αγαπάει ο Πατέρας. Αυτό είναι το πρώτο που θέλει να μας δώσει. Όχι την υγεία μας. Το πόσο πολύ μας αγαπάει. Θέλει να δώσει, να σώσει τους ανθρώπους από το ζυγό της αμαρτίας. Δεν θέλει να μας βλέπει να φερόμαστε και να αγόμαστε με βάση τις αμαρτίες μας και τις αμαρτωλές μας σκέψεις. Θέλει να γκρεμίσει, κάθε κοινωνικό στερεότυπο που διαχωρίζει τους ανθρώπους. Είναι τυφλός, είναι πλούσιος, είναι φτωχός. Δεν τον νοιάζουν αυτά τον Χριστό. Τον νοιάζει η καρδιά μας. Θέλει
να ευλογήσει τους ανθρώπους, αλλά γιατί? Για να ευλογήσουμε άλλους. Δεν σε ευλογεί για να ευλογείς ευλογημένος απλά. Σε ευλογεί για να ευλογήσεις. Όπως είπα, αυτή η καρδιά είναι η ίδια με την καρδιά της Μαρίας στον τάφο. Είναι η ίδια καρδιά με της αιμορροούσας. Μέσα στο πλήθος λέει, αν απλά. Αυτό το αν απλά. Ακουμπήσω την άκρη από το ήματιό του. Μόνο αυτό θέλω. Θέλουμε πολλά. Να πάμε στα λίγα. Κύριε, θέλω μόνο εσένα. Να το πούμε, να το καταλάβουμε, να γίνει η ζωή μας και μετά ζητήστε κι άλλα. Κόψτε τα αιτήματα. Ζητήστε τον Κύριο. Τι είπε, ζητήστε, λέει, τη βασιλεία των ουρανών και τη δικαιοσύνη του. Μετά θα σας έρθουν όλα τα άλλα. Πάμε να κουμπίσουμε το κράσπεδο του ηματίου του. Αυτό που θα λάβουμε είναι άνω τώρα από πάρα πολλά άλλα πράγματα που ζητάμε άσχετα εμείς. Η Συροφηνίκισσα. Λέει, φύγε από εδώ, λέει. Τι δουλειά έχουν τα σκυλιά, λέει, με το... Λέει, και τα σκυλιά τρώνε από τα ψίχουλα που πέφτουν από το... Την είπε σκυλί ο Χριστός. Και λέει, εντάξει, πες μου ό,τι θες, αλλά και το σκυλί ευλογείται από τα ψίχουλα. Και της λέει, τέτοια πίστη δεν έχω δει, το παιδί σου ελευθερώθηκε, που ήταν δαιμονισμένο. Τι πίστη, τι απλότητα, τι εκζήτηση, τι καρδιά. Και λέω, το θέλω. Το θέλω. Εγώ το θέλω πάρα πολύ. Καλά. Εγώ το θέλω χρόνια. Αλλά θέλετε κάτι τέτοιο. Δεν θα μείνει η ζωή σας ίδια. Θέλεις να κάνεις τον Ιησού καθώς εργάζεται, όπως ο Πατέρας εργάζεται, να σταματήσει. Θέλω να σας φέρω μια τελευταία εικόνα και κλείνω με αυτό, για να έχουμε μετά την ομιλία του αδελφού μας Σωτήρη. Είναι ο Στέφανος, έχει ομολογήσει τον Χριστό και τον λιθοβολούνε. Ο πρώτος που πεθαίνει για την πίστη του, και δεν πιστεύω ότι είναι τυχαίο αυτό, την αφήγηση που μας δίνει στις πράξεις των Αποστόλων, ότι λέει, ανοίχτηκαν οι ουρανοί την ώρα που πέθανε και βλέπει τον Χριστό, τι να κάνει, να στέκεται όρθιος στον θρόνο. Μα ο Χριστός μεσητεύει για μας τον ουρανό. Σταμάτησαν όλα. Μα οι άγγελοι που ψέλνουν σταμάτησαν όλα. Γιατί έπρεπε να υποδεχτούν τον πρώτο. Τον πρώτο από εκατομμύρια που δώσαν τη ζωή τους και εκείνοι. Και λες, wow, ο Χριστός στάθηκε. Τι ήταν αυτό που τον έκανε? Ένας άνθρωπος που είπε, Κύριε, όπου θες, ό,τι θες, εγώ και τη ζωή μου δίνω. Μακάρι να γίνουμε τέτοιοι άνθρωποι. Να σταματάει. Λέει στη Μαρία, μη με ακουμπάς, δεν έχω πάει στο Πατέρα. Σταμάτησε αυτό που έκανε για έναν άνθρωπο. Θέλω να είμαι αυτός ένας άνθρωπος. Που, Κύριε, θα σταματήσει. Τι έκανες τώρα? Για μένα. Έλα εδώ. Έλα, κατέβαζε και έλα. Πάμε σπίτι σου. Πάμε στην οικογένειά σου. Πάμε να δούμε τι έχω εγώ για σένα και τι θα κάνεις εσύ για μένα. Ευχαριστούμε τον Θεό γιατί σταματάει, γιατί στέκεται, γιατί δίνει ευκαιρίες. Τον ευχαριστούμε γιατί μας αγαπάει τόσο πολύ. Αγαπάει τον καθέναν από εμάς. Δεν κάνει διακρίσεις. Όσο νοιάστηκε για τον τυφλό, τον φτωχό, τον ζητιάνο, νοιάστηκε και για τον πλούσιο, τον αρχιτελώνη. Και να μπορούμε να λέμε όλοι μαζί, όπως λέει ο ύμνος,
πάμε για τον ουρανό, τη χαρά, έλα φίλε μας κι εσύ, με συντροφιά. Αμήν. Αμήν.